Καλημέρα παιδιά, ονομάζομαι Σταμάτης Τάραμας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σε αυτό το κανάλι θα σας δείχνω την προετοιμασία μου μέχρι τους πρώτους μου αγώνες και θα πιούμε λίγο καφέ και πάμε να σας δείξω το πρωινό μου. Σήμερα θα είναι ένα full day of eating. Το πρωινό μου αποτελείται από 8 αστάδια αυγών, ένα κρόκο και 200 γραμμάρια πατάτα. Αυτό είναι το πρωινό που τρώω σε αυτή την περίοδο, το οποίο μας αποδίδει 327 θερμίδες, 35 γραμμάρια πρωτεΐνης, 39 γραμμάρια υδατάνθρακα και 5 γραμμάρια λιπαρών. Τρώω αυτό και αργότερα ετοιμάζω το γεύμα που θα πάρω μαζί μου στο μαγαζί, το οποίο είναι ψάρι και πατάτα, θα δείτε ακριβώς τα γραμμάρια. Το επόμενο μου γεύμα είναι 200 γραμμάρια πατάτα βραστή και 160 γραμμάρια ψάρι. Εγώ επιλέγω είτε μπακαλιάρο είτε πέρκα, κυρίως πέρκα γιατί μου αρέσει πιο πολύ στη γεύση της, αλλά τώρα αυτή τη στιγμή έχω μπακαλιάρο να βάλω. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτό είναι το πρωινό μου, ετοίμασα το γεύμα. Κατεβαίνω μαγαζί και αργότερα κατά τις 4-5 ώρα περίπου θα πάω για την προπόνηση, η οποία θα είναι προπόνηση στήθους σήμερα. Θα σας πάρω μερικά πλανάκια από εκεί για να τα δείτε. Λοιπόν παιδιά, έχει έρθει η ώρα για το δεύτερο γεύμα της ημέρας, το οποίο αποτελείται από 160 γραμμάρια μπακαλιάρο και 200 γραμμάρια πατάτα. Θα περάσω τα μάκρος κάπου εδώ και μετά από αυτό το γεύμα πηγαίνουμε για προπόνηση. Μόλις έχουμε τελειώσει την προπόνηση στήθους, πηγαίνουμε σπίτι για ένα μεταπροπονητικό γεύμα. Λοιπόν παιδιά, μόλις έχουμε γυρίσει από προπόνηση, να σας δείξουμε το προπονητικό μου γεύμα, αλλά πρώτα θα κάνουμε ένα check physique, να δούμε πώς δούλεψε το στήθος και αν έχει δουλέψει, αν έχει πριστεί καθόλου. αποτελείται από ένα φρούτο και 30 γραμμάρια isolate πρωτεΐνη. Εγώ τι έχω κάνει? Έχω πάρει τα φρούτα, τα έχω μελετοποιήσει και τα έχω βάλει κατά αύξηση.
θα κάνω? Θα κόψω τα φρούτα μικρά κομμάτια και θα τα βάλω στο blender μαζί με την πρωτεΐνη και την κρεατίνη και θα γίνει σαν ένα ωραίο παγωτό. Αυτή είναι, παιδιά, η φύλλη παγωτού, παύλα smoothie που έχω φτιάξει. Είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Δοκιμάστε το και θα με θυμηθείτε αν έχετε δηλαδή αυτό το συγκεκριμένο προπονητικό φρούτο. Εγώ έχω βάλει ροδάκινα νεκταρίνια, έχω βάλει πεπόνια, το οποίο δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα, αλλά πιστεύω θα είναι πάρα πολύ ωραία. Με φράλους μπορεί να το κάνετε, με φρούτο του δάσους. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Γύρω στα 150 γραμμάρια είναι τα φρούτα που βάζω, τα κατεψυγμένα. Πρωτεΐνη και κρεατίνη μέσα. Λοιπόν, παιδιά, εσείς έχουμε φτάσει στο τρίτο γεύμα της ημέρας, τέταρτο αν υπολογίσει και μεταπροπονητικό. Το τρίτο γεύμα της ημέρας έχει 200 γραμμάρια βραστή πατάτα, 140 γραμμάρια κοτόπουλο, το ζυγίζω ψημένο και 150 με 200 γραμμάρια λαχανικά περίπου. Μανιτάρια, πιπεριές, αυτά επιλέγω εγώ. Λοιπόν, κλείνω να το φάω και θα ανοίξουμε αργότερα σε κάνα 2-3 ώρες περίπου. Θα κάνουμε το επόμενο γεύμα. Λοιπόν, παιδιά, μόλις έχουμε επιστρέψει στο μαγαζί και έφτασε η ώρα για το τέταρτο γεύμα της ημέρας, το οποίο αποτελείται από 200 γραμμάρια πατάτα και 160 γραμμάρια πέρκα. Πάμε να κόψουμε τις πατάτες και να κόψουμε και το ψάρι. Γενικά με τη διατροφή αυτή πεινάω αρκετά, αλλά εντάξει, δεν είναι μεγάλο το διάστημα που εφαρμόζω τη συγκεκριμένη διατροφή με τόσο ψάρι και τόσο πατάτα. Βέβαια αρχίσω και βλέπω ότι καθαρίζω αρκετά, οπότε αυτό είναι καλό. Απλά όλα μαζί σε συνδυασμό με τη δουλειά η οποία τώρα τον Αύγουστο είναι αρκετά αυξημένη, γιατί δουλεύουμε σεζόν στην Ερέτρια. Καταλαβαίνετε ότι είναι η ένταση της δουλειάς, η πείνα, η δίαιτα και τα νεύρα χτυπάνε κόκκινο, ειδικά κάποιες ώρες μεσημεριανές κυρίως. Αλλά οκ, εντάξει, αντέχετε, παλεύετε προς το παρόν. Είμαστε σε καλό δρόμο νομίζω. Ανυπομονώ πώς και πώς να έρθει ο χειμώνας, να σου πω την αλήθεια. Πολλοί ψάχνουν το καλοκαίρι, εγώ ζητάω το χειμώνα. Για να πάω διακοπές, να μπούμε σε ένα off-season καλό, μήπως να αυξηθεί λίγο το φαγητό. Αλλά όλα στην ώρα τους. Τα πατάτα τελειώσαμε, πάμε να τα απολαύσουμε και μετά θα επιστρέψουμε για το επόμενο γεύμα, το οποίο θα πρωτοτυπήσω και θα είναι ψάρι με λαχανικά και λίγο λάδι. Όσον αφορά την προπόνηση, κάθε 3 εβδομάδες περίπου αλλάζουμε προπόνηση. Την προηγούμενη φορά, στον προηγούμενο split είχα κυρίως απομονωτικές ασκήσεις στην αρχή και προχωρούσα μετά με πιέσεις. Αυτή τη φορά παρατήρησα ότι το αλλάξαμε. Δηλαδή έχουμε ξεκινήσει πρώτα με πιέσεις και τελειώνουμε με απομονωτικές. Ο στόχος είναι, όπως σας είπα, να μεγαλώσουν, δεν ξέρω αν το είπα, να μεγαλώσουν το στήθος και τα πόδια μας, για να μπορούμε να είμαστε σε καλή κατάσταση, ανταγωνιστική κατάσταση τον Μάιο. Να βγούμε όσο καλύτερα μπορούμε, γιατί τα πόδια υστερούν αρκετά και το στήθος. Όλα για το υπόλοιπο θα καθαρίσει, δεν το φοβάμαι, αλλά λίγο αυτά τα δύο με έχουν αγχώσει, αλήθεια είναι. Επίσης, ξέρω να σας πω ότι μετά την προπόνηση έχω και μισή ώρα αερόβιο, διάδρομο, χαλαρό τέμπο, ίσα για να κάψουμε λίγο παραπάνω θερμίδες και να φύγει ό,τι είναι να φύγει με το αερόβιο, τέλος πάντων. Αλλά όλη η δουλειά γίνεται εδώ, παιδιά, στην κουζίνα. Είναι δύσκολο, είναι επίμονο. Κάποιες φορές πραγματικά, όταν πλησιάζει το τέλος της εβδομάδας, θέλω να έχω ένα cheat meal, δηλαδή την Κυριακή πραγματικά το θέλω. Αλλά αν δεν μου πει ο προπονητής, δεν κάνω τίποτα. Γενικά, όταν μου έστειλε διατροφή και μου είχε γράψει, ας πούμε, 160 γραμμάρια ψάρι και μου είχε παρένθεση μπακαλιάρο ή μπακαλιάρο φιλέτο ή γλώσσα φιλέτο ή πέρκα,
Και εγώ πέρκα δεν είχα φάει ποτέ στη ζωή μου και λέω τι πέρκα τώρα, ποιος πέρκα. Και έμεινα εκεί πέρα και απλά κάποια στιγμή ήμουν στο σούπερ μάρκετ και λέω ας πάρω και πέρκα να δοκιμάσω. Παιδιά, η πέρκα είναι απίστευτο ψάρι, μου αρέσει πάρα πολύ. Το προτιμώ πάρα πολύ πιο πολύ από τον μπακαλιάρο και από τη γλώσσα, που τα οποία βγαίνουν στεγνά. Δεν μου αρέσουν. Ο μπακαλιάρος πλέον δεν μου αρέσει καθόλου. Ενώ η πέρκα μου βγάζει ένα, δεν ξέρω, σαν λίγο κρεατίζει λιγάκι. Μου αρέσει αρκετά. Τελείωσα. Πάμε λίγο να κάτσουμε λίγο στο καναπέ, να προσβάλλουμε καμιά ταινία να δούμε. Και αργότερα σε κάνα 2 ώρες περίπου θα κλείσουμε το τελευταίο γεύμα. Λοιπόν, έφτασε η ώρα για το τελευταίο γεύμα της ημέρας, το οποίο αποτελείται από κοντρέμιζα γραμμάρια κοτόπουλο και λαχανικά 160 200 κάπου και πάνω. Για λαχανικά, μανιτάρια βάζω για λαχανικά κυρίως. Pero μου αρέσουν πολύ στη γεύση και στην υφή τους. Τα βάζω λίγο μέσα και απλά τα αφήνω να βράσουν με λίγο νερό. Δεν είναι κατεψυγμένα, θα βγάλουν αυτά ό,τι υγρά είναι να βγάλουν. Λοιπόν, μόλις έχουμε ολοκληρώσει το τελευταίο γεύμα της ημέρας, δεν σας αν ξαναδείτε που τρώω γιατί ξεχάστηκα και πίναγα πάρα πολύ, πραγματικά. Βρίσκουμε αρκετά χαμηλές οι θερμίδες, όπως δείτε και εδώ πάνω, αλλά αυτό βοηθάει στο να καθαρίσει κι άλλο το σώμα και να μπορέσουμε να μιλήσουμε σε ένα καλύτερο πλαίσιο για την αγωνιστική προετοιμασία που θα έρθει μέσα στον χρόνο, ελπίζω. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος. Like αν σας άρεσε το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι.